Κάποιος εξαγγελός μας ήρθε από μακριά, εμένος πάνω σ' ένα δεκανίκι. Δεν ήξερε καθόλου, μα καθόλου να μιλά, μα είχε γλώσσα μόνο για να γλύφει. Τα νέα που μας έφερε ήταν όλα μια ψευτιά, κι ακούγονταν ευχάριστα στα αυτί μας. Γιατί μοιάζε μ' αλήθεια η κάθε του ψευτιά, κι ακούγονταν στο σίγαζι η ψυχή μας. Έστησε το κρεβάτι του πίσω στην αγορά και έλεγε γαλαπούρια στην ταβέρνα. Μπαίνω βγαίνε και φάτω στα κουρία και στα λουτρά και χάζευε τα ψάρια μες στη στερνά. Και πέρασε χειμώνας, ήρθε η καλοκαιριά και ύστερα ξανάρθανε τα κρύα. Ώσπου κάποιο βραδάκι βρέτη του ήρθε ξαφνικά και αρχίζει να φωνάζει με μανία. Σε αυτή την ερημιά η νύχτα εναλλάσσεται με νύχτα. Τα νέα που σας έφερα σας χάιδεψαν τα αυτιά, μα απέχουνε πολύ απ' την αλήθεια. Αμέσως καταλάβαμε τι ήθελε να πει και του είπαμε να φύγει μουδιασμένα. Αφού δεν είχε νέα ευχάριστα να πει, καλύτερα να μη μας πει κανένα. Αμέσως καταλάβαμε τι πήγαινε να πει και του πάμε να φύγει μουδιασμένα. Αφού δεν είχε νέα ευχάριστα να πει, καλύτερα να μην μας πει κανένα. Ευχαριστούμε.